Πώς σε λένε? Νικόλα. Να την πάρω? Ο πατέρας μου λέει ότι είναι ακριβή. Για κάτσε να δούμε. Γύρω στα 100. Όμως στην τιμή δεν συμπεριλαμβάνεται φόρος εξωτερικής χρήσης. Έτσι δεν είναι? Έτσι είναι. Επίσης δεν διαθέτεις άδεια κυνηγιού για τις μπεκάτσες, τέλη κυκλοφορίας για τον πατινάκια δίπλα και τα παράβολα για τη χρήση της πλατείας νόμιμα. Σήμερα οι φοροφυγάδες έχουν θέμα, μάγκα μου. Δικαστήρια, φυλακές, σαπούνια. Τι να σου λέω τώρα? Σε σένα και στα μούλικα. Και φαντάζομαι δεν είναι ωραίο να δεις τον μπαμπά μέσα μαζί με τους αναρχικούς. Οπότε πες του μπαμπά τους υπόλοιπους να τους μαυρίσει και να ψηφίσει την ανάπτυξη. Γιατί η άστεγη είναι εικόνα στις ειδήσεις. Στην κάλπη γεννιούνται οι συνειδήσεις. 25 Γενάρη. Πες το στον πατέρα σου. Λέμε την αλήθεια. Εγγυόμαστε το αύριο. Νέα Δημοκρατία. Υπεύθυνη δύναμη.